αυτό. Δεν ξέρω, έχουμε τον Γιώργο μαζί μας. Καλημέρα, καλημέρα, αγαπημένε μου. Καλημέρα, Φέη, και σε όλη την όμορφη παρέα που έχετε εκεί. Καλημέρα. Γεια σου, Γιώργο. Πώς είσαι? Καλά είμαι, δόξα τω Θεώ. Εδώ όλα με το καλό. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Πόσα παιδιά, με πόσα παιδιά έχεις μιλήσει εσύ, Γιώργο, μέσα από το Φύλακα Άγγελο? Έχεις αισθανθεί να επικοινωνήσεις εσύ ο ίδιος ίσως για να μιλήσεις, να δώσεις θάρρος σε προσωπικό επίπεδο? Καταρχάς, να πω ένα μεγάλο μπράβο για όλο αυτό το θέμα το οποίο έχετε εκεί σήμερα, που προβάλλεται ένα τέτοιο κοινωνικό πρόβλημα και που μέσα από την εκπομπή σας μας δίνει την ευκαιρία να πούμε κάποια πράγματα για μια μάστιγα η οποία είναι από παλιά και συνεχίζεται με αυξανόμενους ρυθμούς, είτε θελημένα είτε αθελά μας. Και τι θέλω να πω, το θέμα δεν είναι με πόσα παιδιά έχω μιλήσει εγώ ή κάποιος που ανήκει στην ομάδα του Φύλακα Αγγέλου ή στο παράδειγμα mother.gr, συγγνώμη, που πριν πολλά χρόνια ξεκίνησε την εκστρατεία αυτή και είμαστε στην ομάδα όλη αυτή η παρέα ενάντια στο bullying και σε οποιαδήποτε μορφή τέτοιας βίας. Γιατί το bullying σημαίνει στα ελληνικά άσκηση λεκτικής ή σωματικής βίας και πολλά άλλα πράγματα. Και αυτό δεν είναι ένα θέμα το οποίο αφορά την αιτία. Το bullying είναι το αποτέλεσμα. Η αιτία ξεκινάει από συμπεριφορές, από προσωπικές καταστάσεις που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Από βιώματα, είτε από παιδεία, από το σπίτι. Από το σπίτι. Είτε ναι, από την παιδική του ηλικία και το κοινωνικό περιβάλλον, το οικογενειακό, ή στο σχολικό περιβάλλον, ή ένα απλό πράγμα το οποίο στη συνέχεια διωγγώνεται μέσα του και είτε θα γίνει ένας επόμενος θήτης, ή θα οδηγηθεί σε άλλες συμπεριφορές που θα βλάψουν τον εαυτό του ή το κοινωνικό του κύκλο, έτσι. Μιλάμε με παιδιά κατόπιν ετοιμάτων, είτε από οικογένειες, είτε από τον περίγυρό τους. Και αυτό που θέλω να πω, έτσι, μέσα από αυτή την προσπάθεια που κάνουμε όλοι μας, όσο μπορούμε μέσα από αυτό το οποίο έχει να κάνει με τα social media, μέσα από την προβολή κάποιων πραγμάτων και σίγουρα μέσα από το βίντεο, όπως είπε και ο Τάσος, γιατί σας άκουγα όσο μιλούσατε, και τις άλλες προσπάθειες που κάνουν όλοι οι άνθρωποι κατά του bullying, είναι κυρίως να ενημερωθεί ο κόσμος, κυρίως να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος που γνωρίζει ένα περιστατικό και σίγουρα να δώσουμε θάρρος σε έναν άνθρωπο, σε ένα παιδί, σε έναν ενήλικα που του ασκείται bullying. Εμείς προσπαθούμε, γιατί το να κάνουμε μια ανωτελεία, να αντιμετωπιστεί ένα πρόβλημα χρήζει αντιμετώπιση από ειδικούς. Εμείς προσπαθούμε να ενώσουμε τις δύο πλευρές, το θύμα και τους ανθρώπους που μπορούν να σταθούν στο πλευρό του. Αυτό που είπα, Άγγελος. Με λίγα λόγια, να πούμε όλο και περισσότερα πράγματα και να γνωστοποιήσουμε ότι είναι ένα πρόβλημα που μπορεί να είναι στο δίπλα μας, στο διπλανό μας, ή αν έχουμε παιδιά, ότι μπορεί το παιδί μας να είναι σε ένα καλό περιβάλλον και να ενηλικιώνεται, αλλά το αφορά και μας αφορά, γιατί δίπλα του μπορεί να έχει ένα παιδί το οποίο κακοποιείται λεκτικά ή σωματικά. Να μην είμαστε αδιάφοροι, κατανοητό. Εσείς δηλαδή είστε ο κρίκος που ενώνει το παιδί, την οικογένεια που ταλαιπωρείται, με τους ανθρώπους που μπορούν να δώσουν τη βοήθεια. Και θέλετε να ενθαρρύνετε ουσιαστικά τα παιδιά και τις οικογένειες να μιλούν. Είτε αν γνωρίζουν κάτι. Απλώς θέλω να δω πόσο εσύ είσαι μέσα σε αυτό. Δηλαδή, από όσο σε γνωρίζω, αν διαβάσεις ένα mail που ένα παιδί έχει ανάγκη, αισθάνομαι ότι θα πάρεις εσύ ο ίδιος ένα τηλέφωνο να δεις τι γίνεται. Ο Γιώργος δεν ξυπνήσει 3 ώρα το βράδυ. Μπορεί δηλαδή να χτυπάει το κινητό σου και να σου πει: έχει έρθει ένα email. Θα κάτσεις να το διαβάσεις. Είμαι σίγουρη, γι' αυτό ρώτησα. Έτσι ακριβώς. Θα σε πάρει 3 ώρα το βράδυ και θα σου πει: Τάσο, έχουμε αυτό. Πρέπει να φύγουμε να πάμε εκεί. Υπάρχουν και περιστατικά που είναι στην επαρχία. Και πηγαίνουμε, ναι. Γιατί η οικογένεια φοβούνται το στίγμα ότι θα πάει την άλλη μέρα στο σχολείο και το σχολείο δεν θα είναι δίπλα στη μαμά ή στον μπαμπά. Και θα βιώσει χειρότερο μπούλινγκ ενδεχομένως. Ναι, Γιώργο. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ δεν είμαι τίποτα άλλο από ένας από τους κρίκους, τίποτα παραπάνω. Ένας από τους κρίκους και σίγουρα σε προσωπικό επίπεδο, επειδή είναι τέτοια η θέλησή μου, αλλά και σε συλλογικό επίπεδο με το Φύλακα Άγγελο. Από εκεί και πέρα, υπάρχουν περιστατικά τα οποία δεν έχουν πολύ περιθώριο χρόνου. Και όταν λέω έχουν φτάσει, θέλω να πω, στο όριο.
Συν το ότι μέσα από περιστατικά τέτοια έχουμε δει ότι βάλετε όλο το κοινωνικό σύνολο στο οποίο ανήκει το περιστατικό. Εμείς είμαστε άνθρωποι που μέσα από τα social media και καλώς ή κακώς αφού είμαστε στην τηλεόραση με κάποιο τρόπο ή για όσο είμαστε, έχουμε, εγώ προσωπικά έχω μια εξαιρία για το παιχνίδι και μετά όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν στη ζωή μου. Έχω μια πολύ καλή σχέση με τα παιδιά, είχα μια καλή σχέση με τα παιδιά. Ίσως είναι και λίγο ευρύτερη τώρα εξαιτίας των αυτονόητων πραγμάτων. Αυτό είναι, έχω δει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ένα παιδί το οποίο είναι στο μυαλό του κλεισμένο και δεν ανοίγει το μυαλό του ούτε καν στους δικούς του ανθρώπους, έχει τύχει να με προσεγγίσει μέσα στα social media μου, γιατί αισθάνεται μια οικειότητα, για παράδειγμα. Λογικό. Τώρα από πού προκύπτει η οικειότητα, ίσως ο καθένας το βλέπει ξεχωριστά. Κάπως έτσι είναι και όλοι οι άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι σε ένα κοινωνικό περιβάλλον που δεν είναι απαραίτητα να είναι στην τηλεόραση. Μπορεί να είναι ένας άλλος καθηγητής, ένας δάσκαλος σε ένα σχολείο. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος που είναι στη γειτονιά, που έχει ένα καλό λόγο και μια ευγένεια. Και το παιδί αυτό μπορεί να αισθανθεί πολύ πιο φιλικά και να μιλήσει. Μπορεί να είναι και ένας ξένος. Ο οποίος θα είναι άνεση να το επικοινωνήσει. Ο κάθε άνθρωπος, ξέρετε, όλοι μας έχουμε βρεθεί σε δύσκολες καταστάσεις στη ζωή μας, αλλά δεν μιλάμε σε όλους. Φανταστείτε τώρα να μην είσαι ενήλικας και να μην έχεις μια αλφα εμπειρία, μια τέτοια δύναμη να αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα και να πρέπει να μιλήσεις κάπου. Ακόμα και εμείς που μπορεί να είμαστε λίγο πιο μεγάλοι και από ένα παιδί, δεν μιλάμε παντού. Μιλάμε εκεί που αισθανόμαστε καλά. Για ένα θέμα που αντιμετωπίζουμε, που μας έχει συμβεί. Σκεφτείτε να είναι επί σειρά ετών μια κατάσταση που μπορεί να είναι στο περιβάλλον του που δεν μπορεί να το αποφύγει. Δεν είναι ότι πας σχολείο και έφυγες. Πρέπει να υπάρχουν και ειδικοί και ψυχολόγοι που είναι δίπλα στα παιδιά και στα σχολεία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και να μπορούν να αναγνωρίσουν. Πάτε μακριά. Παλιά, εμείς στο σχολείο δεν βλέπαμε δίπλα μας περιστατικά bullying. Πολλά, δεν δίναμε πολλά. Τόση σημασία όπως τώρα. Έχει αλλάξει, νομίζω, και η κοινωνία και οι άνθρωποι έχουμε αλλάξει γενικότερα και γι' αυτό υπάρχει βία. Και μην ξεχνάμε ότι μετά την μετα-COVID εποχή τα περιστατικά είναι πολύ περισσότερα. Έχουν αυξηθεί, βέβαια. Εγώ θέλω Γιώργο, να τονίσω μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να τονίσω κάτι, Θεέ μου, πριν σας αφήσω. Είναι εδώ και πολλές μέρες πράγματα που έχουν προβληματίσει και εμάς και όλο τον κόσμο που συμβαίνουν είτε από καιρικά φαινόμενα είτε από αυτή την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε στη χώρα μας γενικότερα. Είμαστε ήδη προβληματισμένοι για όλα αυτά. Θέλω να προσπαθήσουμε να μπούμε εμείς που είμαστε προβληματισμένοι στη θέση ενός παιδιού που καλείται σε ένα προβληματισμένο, σε μια προβληματισμένη κοινωνία για άλλα θέματα, να πρέπει να αντιμετωπίσει και ένα πρόβλημα και ένα που είναι άμεσο. Γολγοθά. Δεν είναι θα το δούμε σε μια εβδομάδα. Το παιδί ή όποιος του ασκείται bullying, του ασκείται καθημερινά ενδεχομένως, του ασκείται σε περιβάλλον που δεν μπορεί να το αποφύγει και πρέπει με κάποιον τρόπο, μέσα από τη δική μας τάση, μέσα από τη δική σας προβολή, της εκπομπής σας και γενικότερα όλων αυτών των ανθρώπων που μπορούν, να ενώσουμε τις δύο πλευρές, του θύματος και των ανθρώπων που μπορούν να το αντιμετωπίσουν. Με χαρά, εμείς σε όποια στιγμή χρειαστείτε οτιδήποτε, για όλα είμαστε τα εδώ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.